Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Βρισκόμαστε εδώ στο φιλόξενο 11 Cray Studios, το οποίο και ευχαριστούμε θερμά για την παραχώρηση του χώρου για τις ανάγκες της συνέντευξης. Δίπλα μου έχω τον κύριο Άνθιμο Κατερτζόγλου και τον κύριο Νίκο Θάνο, δύο από τους συντελεστές της παράστασης Reunion, η οποία ανεβαίνει στο Θέατρο Σοφούλης στις 22 Δεκεμβρίου. Καλησπέρα, παιδιά. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ. Είμαστε λοιπόν 4 μέρες πριν την επίσημη πρεμιέρα. Πώς αισθάνεστε γι' αυτό? Εντάξει, άγχος υπάρχει, δημιουργικό, αλλά γενικότερα εγώ επειδή έχω αναλάβει και την παραγωγή, καταλαβαίνω ότι όλα περνάνε από το χέρι μου λίγο πολύ. Υπάρχει άγχος. Ελπίζουμε να βγει σε καλό αυτό. Πάντοτε. Αν είναι και το δημιουργικό άγχος, μάλιστα. Νίκο, εσύ? Είμαι γενικά άνθρωπος που πολύ δύσκολα θα αγχωθώ, οπότε πριν από πρεμιέρες πάντοτε αισθάνομαι εκείνη την υπέροχη αδρεναλίνη με τις πεταλοδίτσες που λένε το φαινόμενο μέσα στο μαγάκι. Ανυπομονώ. Αυτή είναι η κατάλληλη έκφραση. Άνθιμε, γιατί Reunion, έτσι να πούμε κατευθείαν μέσα στο θέμα, γιατί Reunion, ποιο είναι όπως λέει και Αφίσα, πόσο μπορεί να αλλάξει τη ζωή μας σε ένα μυστικό από τα παλιά? Το Reunion καταρχάς είναι μια κομμωδία αστυνομικού μυστηρίου. Έχει διάφορες ανατροπές το έργο. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορώ να πω και πάρα πολλά για την υπόθεση και να αποκαλύψω και στο 100% αυτό που με ρωτάς. Ναι, σίγουρα υπάρχουν μυστικά μέσα στο σχολείο που δημιουργούνται από τις μικρές ηλικίες, τα οποία τις περισσότερες φορές όταν μεγαλώνουμε τα λέμε ένα στον άλλον. Υπάρχουν και κάποια τα οποία τα κρατάμε πολύ πολύ βαθιά μέσα μας και ένα από αυτά έχουμε και στο συγκεκριμένο έργο. Είναι ένα μυστικό, κοινό μυστικό, να το πω έτσι, αλλά θα βγει την κατάλληλη στιγμή. Περισσότερο δεν μπορώ να σας απαντήσω γιατί είπαμε, έχουμε ανατροπές στο έργο, δεν μπορώ να πω περισσότερα. Είναι μια στιγμή σημαντική για τις παλαιότερες γενιές, το Reunion, γιατί τότε στις εποχές των μεγαλύτερων δεν είχαμε κινητά, social, δεν μπορούσαμε δηλαδή φεύγοντας από το σχολείο, πηγαίνοντας κάποιος να σπουδάσει στην Πάτρα, άλλος στην Αθήνα, άλλος στα Γιάννενα, πραγματικά χανόμασταν. Τώρα κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Ίσως δηλαδή τώρα για τις νεότερες γενιές να μην είναι τόσο σημαντική η κατάσταση αυτή, το Reunion σαν εκδήλωση, αφού μπορείς να βρεθείς και ανά πάσα στιγμή να μιλήσεις στα social με τον συλλαβητή σου. Ναι, βέβαια, το καλό της τεχνολογίας, ένα από τα λίγα καλά μάλλον, είναι ότι έχει γεφυρώσει όλα τα κενά ανάμεσα στους ανθρώπους. Έτσι. Ναι. Νίκο, ποιο ήταν έτσι το πρώτο συναίσθημα το οποίο σου δημιουργήθηκε, η πρώτη σκέψη, αν θέλεις, όταν τελείωσες την ανάγνωση του έργου? Πάμε για πολύ δυνατά πράγματα. Προερχόμενος από ένα προηγούμενο θεατρικό που έγραψε και συνσκηνοθέτησε ο Άνθιμος, το Παιχνίδι, στο οποίο ήμασταν 6 άτομα που είχαμε κομβικούς ρόλους, και οι 6. Είχαμε πολύ ειδικό βάρος μεγάλο. Θεώρησα ότι ό,τι θα γράψει μετά θα πρέπει, στο δικό μου το μυαλό βέβαια, έτσι, να είναι, αν όχι ισοδύναμο, minimum, να έχει μεγαλύτερο ειδικό βάρος. Την πήρα την απάντηση διαβάζοντάς το και είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος από αυτό. Και για το γεγονός ότι συμμετέχω επίσης. Έτσι. Εφόσον λοιπόν πρόκειται για επανένωση ανθρώπων από το παρελθόν, ο παράγοντας της νοσταλγίας, Άνθιμε, πιστεύεις ότι συνετέλεσε στο να γράψεις το συγκεκριμένο έργο? Νοσταλγίας. Όχι, δεν θα το έλεγα. Νοσταλγία όχι. Όπως είπα και πριν, το Reunion πλέον έχει περάσει σε μία, ας το πούμε έτσι, διθενιά κάπως. Νομίζω ότι πλέον δεν νοσταλγούμε ένα Reunion. Αν θέλουμε, έχουμε πλέον τρόπο να βρούμε τους φίλους μας με διαφορετικό τρόπο και να μην περιμένουμε από το Reunion. Αλλά είναι μία όμορφη εκδήλωση, όπως είναι η παραμονή της πρωτοχρονιάς, που βρισκόμαστε με την οικογένειά μας, φορώντας τα καλά, ενώ και το Σεπτέμβριο, σε μια καθημερινή μέρα μπορεί να βρεθούμε με την οικογένειά μας, φορώντας τις πιζάμες μας και όχι τα καλά μας. Την παραμονή της πρωτοχρονιάς, για να πάει καλά ο χρόνος, ξέρεις όλα αυτά τα εθιμοτυπικά, ντυνόμαστε καλά και βρισκόμαστε πάλι με τους ίδιους άνθρωπους που βρισκόμαστε καθημερινά. Κάπως έτσι είναι και το Reunion πλέον. Οπότε δεν υπάρχει θέμα νοσταλγίας ή πραγματικά να μπει στη διαδικασία αναμνήσεων. Αν έχεις κάποιες αναμνήσεις, τις μοιράζεσαι οποιαδήποτε στιγμή πλέον. Και όταν δεν θες να έχεις αναμνήσεις, τις διαγράφεις εντελώς και δεν έχεις
δεν δέχεσαι ούτε αιτήματα φιλίας από πρώην μαθητές. Ναι, τα κλασικά. Ή μπλοκάρεις. Ναι, ή μπλοκάρεις κατά λάθος. Κατά λάθος. Και αν σε ρωτήσουν, πες κατά λάθος διέγραφα κόσμο και κατά λάθος διέγραψα και εσένα. Να σε ξανακάνω, άμα είναι τόσο μεγάλη ανάγκη. Ναι. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο μήνυμα που θέλει να περάσει η παράσταση, Νίκο, τι λες? Η ερώτηση νομίζω θα ήταν καλύτερη αν απευθυνόταν προς τον άνθρωπο ο οποίος έγραψε το κείμενο. Γιατί ο κάθε ένας που διαβάζει ή που θα παρακολουθήσει θα λάβει και διαφορετικά πράγματα. Και πιθανότατα, επειδή θα συμβαίνει να ταυτιστεί με κάποιον από τους χαρακτήρες ή να βρει κοινά χαρακτηριστικά όσον αφορά τη μουσική που ακούγανε, τον τρόπο που την όντουσαν, ο τρόπος που μιλάνε, ο τρόπος που κινούνται. Όλα αυτά τα πράγματα μπορεί να, επειδή είμαστε 6 πάλι άτομα, μπορεί να βρεθούν άνθρωποι που θα ταυτιστούν μαζί τους. Οπότε θεωρώ ότι ο διπλανός μου... Και ο άνθρωπος θα παρήσει. Ο διπλανός μου στον Θρανίας. Θα σας χωρίσω εσάς τους δύο. Κοντζάπ καθηγήτρια δεν μπόρεσε να μας χωρίσει. Η κυρία Ντάνου δεν μας χώρισε. Απλά εσύ ξέρεις σαν ηθοποιός μέσα από το δικό σου το ρόλο. Δηλαδή διέκρινες ότι σαν άνθρωπος έχει να περάσει κάτι προς το κοινό, προς το θεατή. Πάρα πολλά. Αλλά επειδή όλο είναι γραμμένο με μια τρομακτική νοσταλγία που είναι bittersweet, είναι γλυκόπικρη. Ναι. Όπως τα περισσότερα πράγματα, γιατί κάθε τι που έχουμε περάσει και έχουμε βιώσει στη ζωή μας, όταν το αντιμετωπίζουμε κοιτώντας προς τα πίσω, όπως πρέπει να αντιμετωπίσουμε το παρελθόν μας, υπάρχουν στιγμές που το βλέπουμε άσπρο, υπάρχουν στιγμές που το βλέπουμε μαύρο, το ίδιο πράγμα, έτσι. Και υπάρχουν στιγμές που το βλέπουμε πράσινο, κόκκινο, κίτρινο, πορτοκαλί. Οπότε υπάρχει αυτό το γλυκόπικρο, ανάλογα τη στιγμή που θα μας πιάσει να το κοιτάμε. Είναι λοιπόν τα μηνύματα ανάλογα με τη στιγμή που θα τα δουν οι θεατές και σε τι κατάσταση θα βρίσκονται. Είναι πολύ όμορφο πάντως, είναι πολύ γλυκόπικρο και όμορφο το νοσταλγικό συναίσθημα που βγάζει το ίδιο. Άνθιμε, τι λες? Καλά τα λέει, ωραία. Καλά τα λέει. Κοίτα, εντάξει, είναι ένα έργο που έχει μηνύματα. Γενικά τα έργα που γράφω θέλω να περνάνε μηνύματα. Άλλες φορές με κάποιες αναφορές, απλές αναφορές. Σε κάποια άλλα μηνύματα τα περνάω πρόκειτας να τα στηρίξω σε ειδικό βάρος, με αρκετή κουβέντα γύρω από αυτά. Και κάποια τα αφήνω να αιωρούνται. Ένα βασικό θέμα το οποίο περνάω μέσα από το έργο είναι το bullying, σας πω, το bullying. Το οποίο μάλιστα τα τελευταία 2-3 χρόνια έχει έξαρση και στην Ελλάδα. Με σκηνές που πριν από 20 χρόνια δεν θα τις φανταζόμασταν. Δηλαδή να είναι δύο κοπέλες να πιάνονται σε μαλλί να μαλώνουν και 15 αγόρια δίπλα να βιντεοσκοπούν με το κινητό την κατάσταση αυτή χωρίς καν να τα χωρίσουν. Είναι τραγικό αυτό. Μην παρεμβαίνει κανείς. Ναι. Βέβαια έχουμε και γεγονότα από το εξωτερικό που είναι ακόμα πιο τραγικά. Ελπίζω να μην φτάσουν στη χώρα μας. Τα γνωστά με την Αμερική που εισβάλλουν στη σχολεία και στη Σκανδιναβία και προχωράει και προς τα κάτω. Ελπίζουμε να μην συμβεί και στην Ελλάδα, γιατί στην Ελλάδα γενικώς κάνουμε αντιγραφές. Ό,τι τρας κυκλοφορεί έξω και ότι υπάρχει τρας το φέρνουμε στη χώρα μας. Σε κάθε είδος, σε κάθε τομέα. Ελπίζω να μην συμβεί κάτι τέτοιο. Είναι μηνύματα. Και βέβαια ο κόσμος στο συγκεκριμένο έργο, επειδή όλοι έχουν πάει σχολείο, κάποια μεγαλύτερες ηλικίες έχουν πέρασει και από τη φάση του reunion, σίγουρα θα ταυτιστούν με κάποιες καταστάσεις και με κάποιους χαρακτήρες, ίσως και με όλους. Μιας και μιλάμε έτσι για παρέες ανθρώπων, φίλων κτλ. Κάπου διάβασα ότι δεν μπορείς να συναντήσεις τον ίδιο άνθρωπο 2 φορές, ακόμα και μέσα στον ίδιο τον άνθρωπο, εάν περάσει καιρός. Συμφωνείτε με αυτό? Με τη λογική ότι ο άνθρωπος σαν οντότητα δεν έχει καμία σχέση κανένας με κανένα, όλοι είμαστε unique, είμαστε μοναδικοί, ακόμα και οι δίδυμοι, μονοζωγηματικοί, είναι unique. Μπορεί να ταιριάζει σε 99,999999, 100% δεν πρόκειται να ταιριάζει. Σύμφωνα με αυτό, ναι. Και με την άλλη τη λογική ότι συνεχώς εξελισσόμαστε. Σήμερα είμαστε, την ώρα που μιλάμε εδώ, είμαστε πάρα πολύ καλά και θα χρησιμοποιήσω ένα παράδειγμα το οποίο μπορεί να είναι και ατυχές, αλλά εμένα μου αρέσει να το χρησιμοποιώ γιατί οι παρόντες είναι πάντοτε παρόντες. Εγώ με τον άνθρωπο είμαστε πάρα πολύ φίλοι πολλά χρόνια. Μπορεί να συμβεί κάτι το επόμενο λεπτό και να μην είμαστε. Οι άνθρωποι αλλάζουν. Άρα. Και αυτό είναι καλό το ότι αλλάζουν. Εννοείται. Θα ήταν πολύ βαρετό σε έναν κόσμο με ίδιους ανθρώπους. Ναι. Άνθιμε.
Βέβαια, εξελίσσεται. Εγώ πιστεύω ότι κάθε άνθρωπο εξελίσσεται, άρα δεν μπορεί να είναι ίδιο ποτέ κατά τη διάρκεια τη ζωή σου. Εξελίσσεται, υπάρχουν εμπειρίες και εξωτερικοί παράγοντες που αλλάζουν το χαρακτήρα, τουλάχιστον τη συμπεριφορά του, ανά πάσα στιγμή. Όταν είσαι μικρή ηλικία, αλλάζουν το χαρακτήρα του, το διαμορφώνουν μάλλον. Οπότε σίγουρα δεν μπορεί να συναντήσει ποτέ έναν άνθρωπο όταν ήταν στα 17 με τον ίδιο τρόπο σκέψη, τον ίδιο τρόπο κίνηση, λειτουργία. Και αν μου θα γίνει 40, δεν γίνεται. Και αν μου επιτρέπεις, η εξέλιξη, παρόλο που τη θεωρούμε ως λέξη, είναι κάτι που προς τα πάνω, δεν είναι απαραίτητο. Η εξέλιξη μπορεί να είναι προς τα κάτω, να είναι κατακόρυφη, να είναι πλαγιαστή, να είναι οτιδήποτε. Πάντως το σίγουρο είναι ότι δεν θα σε βρει κανένας δρόμος στα 30, στα 40, στα 50, στα 60, στα 70, στα 80, εκεί που ήσουν στα 15. Θα έχεις μετακινηθεί. Αυτό είναι αξίωμα. Ναι. Άνθιμε, εφόσον παίζεις κιόλας, έχεις και τη ματιά του ανθρώπου που και σκηνοθετεί. Νομίζω είστε μαζί με την... Τη σκηνοθεσία με τη Σοφία με τη Σοφία, ναι, να το αναφέρουμε και αυτό. Ποιο έτσι είναι το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό που σε τραβάει στο ρόλο σου? Και αυτή φυσικά η ερώτηση απευθύνεται και στον Νίκο. Το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του ρόλου μου. Κοίτα, σαν ρόλος είναι αρκετά αστείος, χιουμοριστικός, κρύβει προβλήματα τα οποία αντιμετώπιζε όταν ήταν μικρός, αλλά δεν είναι τόσο ξεκάθαρα μέσα στο... δηλαδή δεν αναφέρονται στο κείμενο τόσο ξεκάθαρα. Παρ' όλα αυτά, κάποιος αν προσέξει το κείμενο μπορεί να καταλάβει ότι ο δικός μου ρόλος μπορεί να φαίνεται χιουμοριστικός, αλλά είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει περάσει και αυτός το δικό του δρόμο, εν πάση περιπτώσει, όταν ήταν νέος. Γραφείο Κηδιών. Καταλαβαίνεις ότι από εκεί και πέρα αποκτάει άλλη διάσταση το έργο. Ναι, φλερτάκιας, γραφείο Κηδιών, γενικά ενδιαφέρον τύπος. Μου αρέσει να θυμηθώ τα παλιά. Είναι ωραίο, ξέρετε, εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ οι ακραίοι ρόλοι σε ένα... και χρησιμοποιώ ακραίους ρόλους πάντα σε ένα έργο. Μπορεί να είναι ο Τρελιάρης, ο Φλερτάκιας, χωρίς να είναι καρικατούρες, σώνει και καλά. Και αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μου αρέσουν οι καρικατούρες, αλλά δεν το κάνω επιθυμένα να χρησιμοποιήσω 6 καρικατούρες, όχι. Μου αρέσουν αυτοί οι ακραίοι άνθρωποι, οι οποίοι είτε είναι χιουμοριστικοί πολύ, είτε είναι δραματικοί πολύ, είτε είναι μυστηριώδεις πολύ. Νομίζω ότι αρέσει και στον κόσμο. Οπότε καταλαβαίνεις ότι μου αρέσει πάρα πολύ ο ρόλος. Είναι και αυτό που λέμε ότι στην πλάκα ακούγονται και οι μεγαλύτερες αλήθειες. Αυτό είναι η μεγαλύτερη αλήθεια. Ότι όλα τα αστεία μου στο έργο, ή μάλλον ό,τι θέλω να περάσω, κατά 90% το περνάω με το χιουμοριστικό τρόπο. Έχω μία σκηνή, δεν θα σου πω ακριβώς τι λέει, εν πάση περιπτώσει, με τη συνάδελφό μου την Θεοδόρα Μωυσιάδου, όπου έχουμε ένα διάλογο και εκεί η Θεοδόρα για 1 λεπτό μπορεί να λέει 15 αλήθειες για την επικαιρότητά μας, χωρίς να χρειάζεται να αναφερθούμε με λεπτομέρειες. Απλή αναφορά. Ο κόσμος είναι πανέξυπνος, τα καταλαβαίνει, τα πιάνει και από εκεί και πέρα θα γελάσει, μπορεί να τσιμπηθεί λίγο, ξέρεις, να πει ωραία τα λέει. Αλλά θέλω να σου πω ότι μέσα σε πολύ λίγες φράσεις μπορούν να πούμε πάρα πολλές αλήθειες και πάνω με κωμικό τρόπο. Ναι. Νίκο. Για κάποιο λόγο που θα πρέπει να γίνει ιδιαίτερη αναφορά και ιδιαίτερη ερώτηση, ο κύριος δίπλα μου αρέσκεται στο να με βάζει και να με ταλαιπωρεί, δίνοντάς μου συγκεκριμένους ρόλους. Στο προηγούμενο έργο έπαιξα ένα τραπεζίτη, ο οποίος ήταν ιδιαίτερα οργισμένος. Στο συγκεκριμένο με κάνει γιατρό, νευροχειρουργό. Και... δεν έχει ένα ομολογουμένους, ναι. Μιας μεγάλης τράπεζας ή ένας μεγάλος... Καταλάβατε. Ναι, είναι δηλαδή, τι να τον βάλω. Και μόνιμα, στον τον καλό καιρό. Τον ιερέα. Λοιπόν, μόνιμα του αρέσει να δημιουργεί χαρακτήρες οι οποίοι αρέσκονται είτε από τη φύση τους, είτε από τη φύση αυτών που κάνουν, είτε από τη φύση της ίδιας της κοινωνίας ή αν το εξελίξω ακόμα περισσότερο της ίδιας της ζωής, να έρχονται σε σύγκρουση είτε με κατεστημένα, είτε με τον εαυτό τους, είτε με τους τριγύρω.
αυτό εγώ, σαν ηθοποιός, το θεωρώ τρομακτικά ιντριγκαδόρικο, τρομακτικά γοητευτικό, γιατί έρχεται σε άμεση σύγκρουση με μένα που δεν έχω καμία σχέση. Δεν έχω καμία σχέση με αυτό που έχει γράψει για αυτό το έργο, δεν έχω και καμία σχέση με αυτό που είχε δημιουργήσει για μένα στο προηγούμενο έργο. Οπότε κάθε φορά που βγαίνω από τα ρούχα μου και μπαίνω στα ρούχα κάποιου άλλου, στα παπούτσια κάποιου άλλου για να υποδηθώ κάτι, Δεν το χωράνε. γοητεύομαι υπερβολικά. Είναι τρομακτικά εντρικαδόρικο. Να προσπαθήσω να γίνω το όχημα για την ιδέα του άνθρωπου, του κάθε άνθρωπου που γράφει, σκηνοθετεί ένα έργο, και να προσπαθήσω να το αποδώσω όσο πιο πιστά σε αυτό που ονειρεύτηκε, σε αυτό που φαντάστηκε. Ώστε όταν θα βγω έξω στο σανίδι, αυτός που θα θέλει να το δει, να πει ναι, έτσι είναι. Και αυτό το έτσι είναι ξεκινάει από τον άνθρωπο και έρχεται διαμέσου. Εγώ είμαι το όχημα. Εγώ είμαι απλά ένα όχημα. Είμαι μια πλαστελίνη. Πλάθομαι στις πρόβες. Αυτός με δημιουργεί. Όμως η όλη διαδικασία είναι εγωιτευτικότερη. Είναι απίστευτη. Και αυτό είναι που λατρεύω. Νομίζω ο Νίκος είναι το ιδανικό για κάθε σκηνοθέτη. Μην τα λες αυτά! Που έτσι που λέει ότι προσπαθούμε να δημιουργήσουμε το όραμα του κάθε ψυχούλα του σκηνοθέτη. Πρώτα την ψυχούλα του σκηνοθέτη. Συντραβάει. Όχι, τα νεύρα πάνω από το κεφάλι του βγει. Τι λες αγόρι μου. Η λερότα του σκηνοθέτη τι τραβάνε. Τι τραβάνε. Με κομποσκίνια κυκλοφορούμε. Μετά άμα τα κάνουμε στο τέλος κάθε πρόβα. Τελειώνουμε, λέμε, «Ω Θεέ μου, πέρασε κι αυτή». Να είναι καλά, όχι ψήστο. Στη Σαντορίνη γονίπετης. Είδες τώρα, 8 τάματα μόνο για αυτό το έργο, το 15 Αύγουστο τι θα είναι. Όμως καταλαβαίνεις, έχουμε, αν μη τι άλλο, έχουμε εξαιρετικό κλίμα. Και σε αυτό έχουν συμβάλει όλα τα παιδιά. Αλλά είναι υπέροχος ο τρόπος με τον οποίο πόσο σημαντικό είναι αυτό για μια ομάδα, ειδικά στις εποχές που διανύουμε, που οι ανθρώπινες σχέσεις ξέρουμε που έχουν πέσει. Πόσο σημαντικό είναι το ευχάριστο κλίμα, να λες πάω στην πρόβα με χαρά, έτσι πέρα από το πλάκα και το χιούμορ. Η αλήθεια είναι ότι είναι μια παραγωγή. Είναι μια παραγωγή, κάποιος άνθρωπος βάζει τα χρήματά του, οι ηθοποιοί πρέπει να δείξουν το καλύτερο του σε αυτό. Αύριο μεθαύριο ο κόσμος θα έρθει να βάλει τα χρήματά του για να δει κάτι. Δεν μπορούμε να κάνουμε παιχνιδάκια, έτσι. Υπάρχει μια οργάνωση, μια πειθαρχία πρέπει να υπάρχει. Πολλές φορές αυτή η πειθαρχία δεν μας βγαίνει λόγω του καλού κλίματος. Καταλαβαίνεις τι γίνεται. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να έχουμε και καλό κλίμα. Είναι απαραίτητο αυτό. Είναι απαραίτητο. Είναι μάλλον κομμάτι το οποίο βοηθάει στο αποτέλεσμα. Γιατί αυτό που λένε ότι έχουμε καλά καμαρίνια και φαίνεται προς τα έξω, είναι αλήθεια. Τουλάχιστον εγώ το βιώνω αυτό. Παίζει ρόλο. Δεν θα έλεγα ότι παίζει το σημαντικό ρόλο. Ο σημαντικός ρόλος είναι ένας ηθοποιός να είναι επαγγελματίας, να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Κάθε ηθοποιός και να βγει ένα επαγγελματικό αποτέλεσμα άρτιο. Από εκεί πέρα όμως και το καλό κλίμα βοηθάει πάρα πολύ. Πάντοτε. Κλείνοντας, έτσι, θα ήθελα να κάνω μία. Αν θέλετε, όλο το βράδυ μπορούμε να είμαστε. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Σκηνοθέτης, να κυρώσουμε την πρόβα τη σημερινή. Γρήγορα. Είναι μια ερώτηση που μου αρέσει να κάνω έτσι σε όλους τους ανθρώπους, ανεξαρτήτως επαγγέλματος. Αν θα μπορούσατε να είχατε τον εαυτό σας όταν βρισκόταν στο σχολείο ή όταν ήταν λίγο μεγαλύτερος, με τις εμπειρίες που έχετε τώρα και τις γνώσεις που έχετε τώρα, ποια ευχή θα του δίνετε, ποια συμβουλή ή καθοδήγηση θα του δίνετε? Ο Νίκος σκέφτεται πολλά να πει. Εγώ αν είχα τον εαυτό μου, 15 χρονών, μου επιτρέπεις να απαντήσω πρώτος, έτσι, να σου δώσω χρόνο να σκεφτείς. Το κάνω για σένα το κάνω. Δεν χρειάζεται να σκεφτώ. Αλήθεια, απάντησε εσύ τώρα. Όχι, πες μου. Καταλάβατε τι θέλω. Λοιπόν, αν είχα τον εαυτό μου και τον έβλεπα, καταρχάς θα το χρησιμοποιούσα πιο σκληρή γλώσσα από αυτή που χρησιμοποιούσαν κάποιοι, αλλά επειδή ο εγωισμός παραμένει, θα τον έβγαζα από την αίθουσα, θα τον πήγαινα σε μία γωνία και θα του έλεγα ξεκόλα από τα στερεότυπα και άνοιξε τους ορίζοντές σου. Δούλεψε να είσαι συνεπής και να είσαι σίγουρος ότι θα κάνεις λάθη. Μάθε να τα αναγνωρίζεις, μάθε να τα δέχεσαι, αγάπα τον εαυτό σου και εξελίξου. Αυτά. Και ό,τι κατάλαβα. Πολύ σημαντικό. Άνθιμε. Κοίτα, εγώ έχω κάνει τόσα πολλά λάθη.
πάρα πολλά λάθη. Και αυτό είναι καλό, ξαναλέω. Ναι. Όχι πάντα. Υπάρχουν και κάποια λάθη τα οποία όντως δηλαδή, δεν έπρεπε να γίνουν. Είναι κομβικά για την εξέλιξη της ζωής. Για την πορεία. Έχω κάνει κάποια λάθη, δεν θα μπορούσα να με συμβουλέψω να μην τα κάνω γιατί θα ήμουν αυτός που είμαι. Έτσι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτό όταν γυρίζω τον χρόνο πίσω, τις περισσότερες φορές λέω μακάρι να μην γινόταν εκείνο, μακάρι να μην έκανα το άλλο. Δυστυχώς όμως τα πράγματα δεν γυρίζουν πίσω. Η μηχανή του χρόνου δεν έχουμε. Όταν ανακαλυφθεί όμως, πίστεψέ με, θα είμαι από τους πρώτους που θα κάνω το ταξίδι πίσω στον χρόνο. Προς το παρόν δεν θέλω να το σκέφτομαι. Τι θα μπορούσε να γίνει ή τι θα μπορούσα να με συμβουλέψω. Πρέπει να κοιτάμε το παρόν και το μέλλον, δυστυχώς. Και αυτό το δέχομαι σαν απάντηση. Ναι. Πολύ ωραία, σας ευχαριστώ για την πανέμορφη κουβέντα. 22 Δεκεμβρίου λοιπόν η πρεμιέρα στο Θέατρο Σουφούλη, Reunion, μια κωμωδία αστυνομικού μυστηρίου, η οποία υπόσχεται πάρα πολλά. Ευχαριστώ και πάλι.